Και yes παιδιά, Greek Gamer εδώ και σήμερα θα παίξουμε car parking, αλλά θα φτιάξουμε το πιο τουμπανό μάξι. Δεν ξέρω καν ποιο θα είναι, αλλά θα διαλέξουμε ένα. Εδώ έχω μια BMW, αλλά δεν σας τη δείχνω. Πηγαίνετε, τσεκάρετε το προηγούμενο βίντεο που έφτιαξε αυτήν εδώ την BMW, δεν το δείχνω, να το δείτε. Και πάμε να βάλουμε. Και αυτό είναι ναι. Και αυτό πολύ καλό BMW, αλλά σε άλλο επεισόδιο θα το φτιάξουμε. Σούπρα, το έχω φτιάξει, αλλά πρέπει να μην είναι κάτι φτιαγμένο για να το φτιάξω, καταλάβατε. Αυτό εδώ, όχι ρε φίλε, και αυτό το έχω φτιάξει ρε φίλε, τι να κάνω. Μη 4. Και αυτό. Εδώ είναι i8 ηλεκτρικό. Και αυτό το έχω φτιάξει εδώ, δεν πιστεύω. Ξέρεις κάτι? Το πιο τουμπάνο μπουγκάτι. Και αυτό το έχω φτιάξει ρε φίλε. Ξέρεις κάτι? Όχι. Άμα το έχω και αυτό. Ωραία, δεν το έχω αυτό. Αλλά θα φτιάξω Bugatti Veyron. Αυτή είναι η Bugatti Veyron. Και αυτή θα φτιάξω παιδιά. Ωραία, χρώμα. Σκέφτομαι. Τι να. Κόκκινη ρε. Σκέφτηκα κάτι. Κοιτάξτε λίγο. Το έχω δει σε βίντεο. Κάπως περιμένετε να φτιάξει το σχέδιο. Αν πετύχει δεν ξέρω. Ωραία παιδιά, αυτό είναι το αποτέλεσμα. Ψέματα σας είπα. Δεν το έχω δει πουθενά, απλά μόνος μου το σκέφτηκα. Ναι. Το χρώμα του, όχι τις ζάμπες του και όλα. Ωραία. Πάμε window, θα μαυρίσουμε όχι και τέρμα. Εδώ να φαίνεται κάτι. Ωραία, τώρα πάμε για αεροτομή. Αν έχει μόνο του, αλλά στο car parking δεν ξέρω γιατί δεν έχει αεροτομή μόνο του. Απλά άνοιγε άμα πατάς φρένο και αν τρέχεις παραπάνω από 150. Άνοιγε μόνο του στην πραγματικότητα. Έτσι ξέρω, αλλά ναι, είμαι σίγουρος. Ωραία. Όχι, αυτό δεν πάνε. Ξέρεις κάτι? Όχι. Ωπα ρε. Κάτσε, όχι. Δεν κάνουμε έτσι. Ξέρετε κάτι? Πάει, αλλά πάμε να του μπανιώσω. Χωρίς το turbo. Τι ξέχασα να βάλω γιατί... intercooler. Ναι, τώρα μιλάς σωστά. Ωραία. Πάμε να το δούμε λίγο σε ταχύτητα πόσο γρήγορα πάει. Και πάμε. Όχι πάμε. Περίμενε. Είπα κι εγώ. Δεν το έχω τύχει ποτέ αυτό τόση ώρα να κάνω, αλλά τέλος πάντων. Βλέπω το τερμαγκάζι, είναι έκπληξη να το δούμε πόσο γρήγορα πάει. Θα να φτιάξω λίγο την κάμερα. Έτσι. Save for this time. Το φρένο, όχι. Γιατί... εντάξει, δεν πειράζει. Car parking είναι.
car parking είναι, οπότε πάλι φτιάχνεται. Μπορεί... Ναι, τέλεια. Ζάντες το εννοώ, αλλά... Έφτασα. Θα τρομάξουμε πολύ γιατί θα πάει πάρα πολύ γρήγορα και μπορεί να πέσουμε και να τρακάρουμε 1, 2, 3. Πάρα, φύγει σημάδια κάτω ρε. Μπρο, έχει τόση δύναμη που ακόμα τα λάστιχα βγάζουν καπνούς. Μπρο, όπα, εδώ θα φύγουμε σίγουρα. Όχι, 440, έλα, πιάστα. Τα πιάσε νομίζω. Τα πιάσε, δεν θυμάμαι. Ναι, τα πιάσε, 450. Όπα. 450, έλα, πιάστα. Όχι. Oh my god. Εντάξει, λίγο στράβος, δεν πειράζει. Βαθμολογία για αυτό το αμάξι 7,8 στα 10. 7,8 στα 10. Ένα like και ένα subscribe. Και άμα φτάσουμε τα 3 likes θα κάνω κι άλλο βίντεο με αμάξι που θα κάνω τούμπανο. Και βαθμολογήστε το και εσείς στα σχόλια και εμείς τα λέμε.